Σα βόμβα έπεσε στον καλλιτεχνικό κόσμο η είδηση για τη δέσμευση της κινητής και ακίνητης περιουσίας πασίγνωστου τραγουδιστή, σε βάρος του οποίου υπάρχουν υπόνοιες για φοροδιαφυγή και ξέπλυμα μαύρου χρήματος σε ποσό που προσεγγίζει το 1,5 εκατομμύριο ευρώ. Σύμφωνα με πληροφορίες στο πολυσέλιδο πόρισμα της Αρχής Καταπολέμησης Εσόδων από Παράνομη Δραστηριότητα, το οποίο έχει διαβιβαστεί στην εισαγγελία, φέρεται να γίνεται αναφορά σε μια εταιρεία του τραγουδιστή, συναλλαγή της οποίας πριν από λίγο καιρό φέρεται να χτύπησε καμπανάκι στους ελεγκτικούς μηχανισμούς της ανεξάρτητης αρχής και ξεκίνησε η έρευνα. Εκεί ήταν που ξεκίνησε η αντίστροφη μέτρηση για τον δημοφιλή τραγουδιστή. Από Δευτέρα θα πάμε στην εισαγγελία να εντοπίσουμε τη δικογραφία και να κάνουμε αίτηση κατά προτεραιότητα. Γνωρίζετε, να διερευνηθεί αυτή γνωρίζετε, η υπόθεση. Αλλά θέλει να προσκομίσει και να μάθει γιατί το έχουν δεσμεύσει τα χρήματα. Ωραία. Ποια παράβαση του καταλογίζουν. Σύμφωνα με πληροφορίες, το πόρισμα της αρχής φέρεται να γίνεται αναφορά στις χαμηλές φορολογικές δηλώσεις του τραγουδιστή, περίπου 50.000 ευρώ ετησίως. Ένα ποσό που εκτιμάται πως είναι ιδιαίτερος χαμηλό για έναν τραγουδιστή τέτοιου βεληνεκούς. Έχει πληρώσει τους μεγαλύτερους φόρους από οποιονδήποτε άλλο καλλιτέχνη. Έχει ελεγχθεί επανειλημμένως από τις φορολογικές αρχές, εξονυχιστικά, ναι, και δεν έχει βρεθεί καμία παράβαση φορολογική. Όχι. Σε μία χρονιά, η ατομική του δήλωση, όχι οι εταιρείες στις οποίες συμμετέχει, υπήρχε ένα εισόδημα γύρω στις 50.000. Στις υπόλοιπες όμως, γιατί πήγαν συγκεκριμένοι λόγοι, έτσι, στις υπόλοιπες που είναι πολλαπλάσια τα χρήματα, δεν τα αναφέρουν. Ο δημοφιλής τραγουδιστής αρνείται τα πάντα και δίνει τη δική του απάντηση. Με λύπη και εύλογη απορία πληροφορήθηκα ότι η Αρχή Καταπολέμησης Νομιμοποίησης Εγκληματικής Περιουσίας δέσμευσε κάθε κινητή και ακίνητη περιουσία μου επειδή ενδεχομένως έχω διαπράξει το αδίκημα της φοροδιαφυγής. Η λύπη μου είναι απόρρια ότι διαρρέεται παρανόμως στα μέσα ενημέρωσης μια απόρριτη δικονομική διαδικασία και έτσι με εκθέτουν. Η διαπορία μου συνίσταται στο ότι ποτέ δεν κλήθηκα από την Άνω Αρχή να δώσω εξηγήσεις και να προσκομίσω στοιχεία που θα αποδείκνυαν ότι δεν έχω διαπράξει ποτέ φοροδιαφυγή. Με προσμονή περιμένω άμεσα να λάβω κλήση για να πληροφορηθώ τι μου αποδίδεται, ώστε να αποτινάξω οποιαδήποτε μορφή σε βάρος μου. Θα ανοιχτεί μια διαδικασία ελέγχου, θα προσκομίσει τα απαραίτητα δικαιολογητικά, θα βγει ένα φύλο ελέγχου προσωρινό, εντός 20 ημερών θα πρέπει η εταιρεία να ανταπεξέλθει σε αυτό το φύλο, από εκεί πέρα θα βγει το πόρισμα, το αποδέχεται ή δεν το αποδέχεται, αν δεν το αποδεχτεί μπορεί να προσφύγει στη Διεύθυνση Επίλυσης Διαφορών εντός 30 ημερών. Και μετά από 4 μήνες, αφού αποφανθεί η Διεύθυνση Επίλυσης Διαφορών, αποδέχεται το αποτέλεσμά της ή προχωράει πλέον στα διοικητικά δικαστήρια. Τα στοιχεία και το πόρισμα της αρχής παραδόθηκαν πριν από ένα μήνα στον οικονομικό εισαγγελέα, ο οποίος κάνει έρευνα για την υπόθεση, που δεν αφορά μόνο το πρόσωπο του τραγουδιστή, αλλά θα επεκταθεί και σε συνεργάτες του.